Did you know there are Greek words and expressions you'll almost never find in textbooks? Let's turn pictures into conversations and explore them together. Τα σταφύλια. Έλλη, τι βλέπεις στη φωτογραφία? Βλέπω ένα αγόρι και ένα σταφύλι. Τι κάνει το αγόρι? Νομίζω προσπαθεί να φάει το σταφύλι. Μπορεί να το φάει έτσι το σταφύλι? Όχι, πρέπει να το κόψει, να το πλύνει, να το κάνει πιο μικρά κομμάτια και μετά να το φάει. Είναι όμως μικρός και χρειάζεται βοήθεια από κάποιον μεγάλο. Ναι, επίσης είναι πολύ επικίνδυνο τα μικρά παιδιά να τρώνε τις ρόγες από το σταφύλι ολόκληρες. Πρέπει να τα τρώνε μόνο σε μικρά κομμάτια. Ναι, πολύ σωστά. Χρειάζεται προσοχή γιατί μπορεί να πνιγούν. Πού νομίζεις ότι βρίσκεται? Μάλλον βρίσκεται σε έναν κήπο ή σε ένα αμπέλι. Τι χρώμα είναι τα σταφύλια? Αυτό το σταφύλι είναι πράσινο, αλλά υπάρχουν και κόκκινα και μοβ σταφύλια. Και τι γεύση έχουν? Τα σταφύλια μπορεί να είναι γλυκά ή ξινά, απ' έξω η φλούδα τους είναι λία και λίγο σκληρή, ενώ από μέσα είναι μαλακά και ζουμερά. Επίσης, συχνά έχουν μέσα μικρά κουκούτσια. Πότε συνήθως τρώμε τα σταφύλια? Κυρίως το καλοκαίρι και στις αρχές του φθινοπόρου. Τι κάνουμε με τα σταφύλια? Τα τρώμε σαν φρούτα, αλλά φτιάχνουμε και σταφίδες, χυμό, κρασί ή και ξύδι. Α, ο Πέτρος λέει ότι θα φτιάξει μόνος του κρασί φέτος. Αλήθεια, χωρίς να ξέρει? Ναι, είναι η πρώτη φορά. Καλά κρασιά τότε. Τι εννοείς? Εννοώ ότι είναι πολύ δύσκολο κάποιος να κάνει μόνος του κρασί, χωρίς να γνωρίζει και χωρίς να έχει τον χρόνο που χρειάζεται να το κάνει. Κατάλαβα. Είναι δύσκολο να φτιάξεις καλό κρασί. Θέλει χρόνο και πείρα. Εσένα σου αρέσουν τα σταφύλια? Ναι, μου αρέσουν πολύ. Είναι το αγαπημένο μου φρούτο. Καλά κρασιά. Literally, it means good wines. But guess what? It has nothing to do with wine. Greeks use it when they think something is never going to happen, or when someone says something so unrealistic it's almost funny. Think of it like saying, yeah, right, or dream on in English. It's playful and a bit sarcastic, so it's best used with friends or in casual conversations, not in formal situations. Τα μήλα. Βασίλη, τι βλέπεις στη φωτογραφία? Βλέπω έναν σκίουρο πάνω σε ένα δέντρο. Κρατάει ένα μήλο. Τι κάνει ο σκίουρος? Τρώει το μήλο. Φαίνεται πολύ πεινασμένος. Πού νομίζεις ότι βρίσκεται? Νομίζω ότι βρίσκεται σε ένα δάσος ή σε έναν κήπο. Τι χρώμα είναι το μήλο? Είναι κόκκινο, αλλά υπάρχουν και πράσινα και κίτρινα μήλα. Τι γεύση έχουν τα μήλα? Τα μήλα μπορεί να είναι γλυκά ή ξινά. Απ' έξω η φλούδα τους είναι λία και λίγο σκληρή, ενώ από μέσα είναι ζουμερά και τραγανά. Πότε είναι η εποχή τους? Συνήθως το φθινόπωρο, αλλά μπορούμε να τα βρούμε όλον το χρόνο. Τι μπορούμε να φτιάξουμε με τα μήλα? Μπορούμε να φτιάξουμε χυμό, ξύδι, μηλόπιτα ή μαρμελάδα. Ξέρεις την έκφραση «ένα μήλο την ημέρα τον γιατρό τον κάνει πέρα»? Ναι, σημαίνει ότι τα μήλα είναι πολύ υγιεινά. Άρα ο σκίουρος δεν θα χρειαστεί γιατρό? Ναι, μάλλον τρώει το μήλο του κάθε μέρα. Σωστά. Εσένα σου αρέσουν τα μήλα? Ναι, πολύ. Είναι υγιεινά και νόστιμα. Do
Do you remember how to say in Greek, an apple a day keeps the doctor away? Ένα μήλο την ημέρα, το γιατρό τον κάνει πέρα. Οι μπανάνες. Ευανθία, τι βλέπεις στη φωτογραφία? Βλέπω μια γυναίκα που κουβαλάει πολλές μπανάνες στην πλάτη της. Πού είναι οι μπανάνες? Είναι μέσα σε ένα μεγάλο καλάθι. Τι κάνει η γυναίκα? Νομίζω ότι μεταφέρει τις μπανάνες. Πού νομίζεις ότι βρίσκεται? Μάλλον βρίσκεται σε ένα χωράφι ή σε μια φάρμα. Πού μεγαλώνουν οι μπανάνες? Οι μπανάνες μεγαλώνουν σε μπανανιές που μοιάζουν με δέντρα, αλλά είναι γιγάντια φυτά. Καλλιεργούνται σε ζεστές χώρες. Τι χρώμα έχουν οι μπανάνες? Η μπανάνα είναι κίτρινη όταν είναι ώριμη, αλλά είναι πράσινη πριν ωριμάσει. Όταν είναι ώριμη, βγάζεις την μπανανόφλουδα και την τρως. Τι γεύση έχουν οι μπανάνες? Η μπανάνα έχει γλυκιά γεύση. Επίσης, το εσωτερικό της είναι μαλακό και κρεμώδες. Τι μπορούμε να φτιάξουμε με μπανάνες? Μπορούμε να φτιάξουμε σμούδι, κέικ ή παγωτό. Εσένα σου αρέσουν οι μπανάνες? Ναι, μου αρέσουνε πολύ γιατί είναι γλυκές. Do you remember how to ask, what do bananas taste like? Τι γεύση έχουν οι μπανάνες? Τα καλαμπόκια. Σάκη, τι βλέπεις στη φωτογραφία? Βλέπω 3 καλαμπόκια πάνω σε μια σχάρα. Τι κάνουνε με τα καλαμπόκια? Τα ψήνουνε στη φωτιά και βάζουνε βούτυρο με ένα πινέλο. Η φωτιά είναι δυνατή και τα καλαμπόκια έχουν καφέ σημάδια. Μπορούμε να φάμε το καλαμπόκι ομό? Όχι, το καλαμπόκι δεν το τρώμε ομό. Πρέπει να το βράσουμε ή να το ψήσουμε. Τι μπορούμε να φτιάξουμε με το καλαμπόκι? Μπορούμε να φτιάξουμε καλαμποκάλευρο, καλαμποκόψωμο, popcorn. Επίσης, το βάζουμε και σε σαλάτες ή στη σούπα. Ναι, σωστά! Και το popcorn γίνεται από καλαμπόκι. Ναι, αλλά δεν γίνεται κάθε καλαμπόκι popcorn. Αλήθεια, γιατί? Γιατί μόνο κάποιες ποικιλίες καλαμποκιού μπορούν να σκάσουν και να γίνουν popcorn. Εσένα σου αρέσει το καλαμπόκι? Ναι, μου αρέσει πολύ. Είναι το αγαπημένο μου λαχανικό. Do you remember the words cornflower and cornbread in Greek? Το καλαμποκάλευρο, το καλαμποκόψωμο. Τα αυγά. Άννα, τι βλέπεις στη φωτογραφία? Στη φωτογραφία βλέπω ένα πράσινο μπολ με βραστά αυγά κομμένα στη μέση. Το ασπράδι είναι άσπρο και ο κρόκος είναι κίτρινος. Δεν έχουν το τσόφλι. Είναι καθαρισμένα. Βρίσκονται πάνω σε ένα ξύλινο τραπέζι. Δίπλα υπάρχει ένα καλάθι με πράσινα φύλλα και μία ξύλινη κουτάλα, νομίζω. Τα αυγά φαίνονται φρέσκα και νόστιμα. Τρώμε τα αυγά ομά? Όχι, τα μαγειρεύουμε πριν τα φάμε. Μπορούμε να τα βράσουμε και να τα κάνουμε σφιχτά ή μελάτα. Να τα τηγανίσουμε και να τα κάνουμε αυγά μάτια. Να κάνουμε αυγά ανακατεμένα, οσέ ή να τα κάνουμε ομελέτα. Με τι ταιριάζει καλύτερα το αυγό? Ταιριάζει πολύ με αλλαντικά, όπως το μπέικον και το ζαμπόν. Με γαλακτοκομικά, με λαχανικά, με ρύζι. Γενικά ταιριάζει με πολλές και διάφορες τροφές.
Τι γεύση έχουν τα αυγά? Τα αυγά έχουν ουδέτερη γεύση. Δεν είναι ούτε γλυκά, ούτε αλμυρά. Σε μερικούς αρέσουν και σε άλλους δεν αρέσει η γεύση τους. Παραπονιούνται ότι ένα φαγητό ή γλυκό μυρίζει αυγουλίλα. Ξέρεις, τώρα θυμήθηκα ότι έχουμε πολλές εκφράσεις με το αυγό. Για παράδειγμα, όταν ήμουν μικρή και ήθελα να κάνω τις δικές μου συνταγές, η γιαγιά μου έλεγε «Ακόμη δεν βγήκες από το αυγό σου και θέλεις να κάνεις τις δικές σου συνταγές». Ναι, το λέμε όταν κάποιος είναι μικρός και άπειρος και λέει τη γνώμη του ή θέλει να είναι σαν τους μεγάλους. Συνήθως το λέμε ειρωνικά ή καμιά φορά απλά για να πειράξουμε κάποιον. Είμαι σίγουρη ότι η γιαγιά σου το έλεγε με αγάπη. Ναι, πάντα. Καλά όλες αυτές οι εκφράσεις. Τώρα έχω να σου κάνω μια πολύ σημαντική ερώτηση. Το αυγό έκανε την κότα ή η κότα το αυγό? Α, ναι, το γνωστό δίλημμα. Great. You made it to the end. Keep practicing and soon you'll be describing the pictures and answering the questions confidently on your own. Stay tuned for part 3. And remember, fluency is the destination. Enjoy the journey and let's get there together. Quality Greek.